Καταρχάς να πω δύο λόγια για τη σημερινή μέρα. Είναι μέρα τιμής και μνήμης για τα θύματα της φασιστικής θηριωδίας. Δυστυχώς ο φασισμός και στην πατρίδα μας αλλά και στην Ευρώπη σηκώνει κεφάλι. Οφείλουμε λοιπόν να τον αντιμετωπίσουμε εξ αρχής, γιατί είναι επικίνδυνος και φυσικά αυτό το τέρας που πολλές φορές καλλιεργείται εντός εισαγωγικών με ιδέες και απόψεις που προσπαθούν να κυριαρχήσουν, είναι κάτι που πρέπει να αντιμετωπιστεί αποτελεσματικά από όλους. Ναι, η σημερινή ημέρα είναι μια ημέρα τιμής για τους 212 εκτελεστέντες από τα ναζιστικά στρατεύματα κατοχής εδώ το 1944. Όμως πρώτιστα είναι μια ημέρα στην οποία πρέπει όλοι να θυμόμαστε ότι για υπέρτατα αγαθά όπως αυτό της ελευθερίας της πατρίδας προφανώς και πρέπει να γίνονται θυσίες από όλους μας για να παραδώσουμε την πατρίδα ισχυρή στις επόμενες γενιές. Η Ελλάδα έχει την τύχη να βρίσκεται την περίοδο αυτή, όχι μόνο την περίοδο αυτή, αλλά στην ελεύθερη εποχή της να είναι μέλος των ισχυρότερων συμμαχιών οικονομικών και αμυντικών του κόσμου, οι οποίες εξασφαλίζουν την ισχυρή της παρουσία στα Βαλκάνια. Παρά την πολύ μεγάλη περίοδο κρίσης οικονομικής που περάσαμε, η Ελλάδα συνεχίζει να είναι η ισχυρότερη χώρα των Βαλκανίων και μέσα από αυτές τις συμμαχίες, ομονοούντες όλοι, όπως είπα και προηγουμένως, πρέπει να δώσουμε την μάχη έτσι ώστε η χώρα να παραμείνει ισχυρή, να ξεπεράσουμε τα προβλήματα που δημιουργούνται στην εποχή μας, στην περιοχή μας, λόγω της ρευστότητας που επικρατεί στο γεωστρατηγικό τομέα σε όλη την Νοτιοανατολική Μεσόγειο και να παραμείνουμε μια χώρα ισχυρή, παράγοντας σταθερότητας και οικονομικής ευρωστίας στην περιοχή μας. Η Ελλάδα είναι περήφανη για την ιστορία της. Τουναντίον, η Γερμανία πρέπει να ντρέπεται για το φόβο και τον τρόμο που σκρόπισε στους λαούς της Ευρώπης κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Οι φρικαλαιότητες που έλαβα χώρα εδώ στη θέση Βίγλα της Μεγαλόπολης είναι ένα από τα πολλά δείγματα των εγκλημάτων που έλαβαν χώρα στη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Οι λαοί δεν πρέπει να ξεχνούν και οφείλουν να θυμούνται αυτά που έγιναν πριν από ακριβώς 75 χρόνια σε τόπους ιστορικούς και μαρτυρικούς όπως η Μεγαλόπολη, αλλά και σε τόπους σε όλη τη χώρα μας. Σήμερα οι σύγχρονοι Έλληνες, ενωμένοι όλοι μαζί, μπορούν να δημιουργήσουν και για το παρόν και για το μέλλον των παιδιών μας, χωρίς ρεβασισμούς και χωρίς αρμούς.